Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια για τη διοργάνωση του συνεδρίου σε όλους τους συντελεστές. Εγώ είμαι η Χαράλια Αδαμοπούλου. Είμαι καθηγήτρια δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης καλλιτεχνικών μαθημάτων. Φέτος είμαι αποσπασμένη στο τμήμα Δημιουργικού Σχεδιασμού και Ένδυσης, το οποίο εδρεύει στο Κιλκής. Η εισήγησή μου αφορά τη θεματική περιοχή «Ο ρόλος της τέχνης και του πολιτισμού στην ενίσχυση των δημιουργικών κοινοτήτων» και θα σας παρουσιάσω την πολιτιστική δράση που υλοποιήσαμε στο τμήμα αυτό το Δεκέμβρη του 2024 με τίτλο «Φορώντας την πολιτιστική κληρονομιά, υφαίνουμε αναμνήσεις στην τοπική κοινότητα». Πρόκειται για μία δράση την οποία επιμεληθήκαμε με την κυρία Ελευθερία Στόικου, που είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια του τμήματος. Θα παρουσιάσω την ιδέα της δράσης, την εμπειρία μας και τα αποτελέσματά της. Όπως αναφέραμε και στην περίληψη, η πόλη του Κιλκής είναι μια μικρή σε πληθυσμό κοινότητα της Κεντρικής Μακεδονίας και καθώς είναι το τμήμα αυτό είναι το μοναδικό πανελλαδικά με το συγκεκριμένο αντικείμενο σπουδών, προσελκύει φοιτητές από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Η κεντρική ιδέα λοιπόν της δράσης αυτής ήταν να συνδέσουμε τους φοιτητές μας με την τοπική κοινότητα μέσω του αντικειμένου που σπουδάζουν. Στόχοι μας ήταν να δημιουργήσουμε μια ποιοτική ζήμωση μεταξύ τους, μέσα από την καλλιτεχνική πράξη που θα προάγει τη γεφύρωση των διαφορετικών γενεών, καθώς και να ενισχύσουμε το αίσθημα της κοινότητας και της συλλογικότητας. Έτσι εστιάσαμε σε 3 βασικές μεθοδολογικές προσεγγίσεις, οι οποίες διαμόρφωσαν τόσο το σχεδιασμό της δράσης, όσο και την υλοποίησή της. Αρχικά, το μοντέλο διαγενειακή μάθηση προτείνει ότι μέσα από την αλληλεπίδραση μεταξύ των γενεών, η μάθηση δεν περιορίζεται μόνο στο γνωστικό επίπεδο, αλλά επεκτείνεται και στη συναισθηματική και κοινωνική διάσταση. Άνθρωποι διαφορετικών γενναίων εργάζονται σε ένα κοινό περιβάλλον, προωθώντας την αμοιβαία ανάπτυξη των δεξιοτήτων τους. Θέλοντας εμείς να συνδέσουμε την τριτοβάθμια εκπαίδευση με την κοινότητα, λάβαμε υπόψη επίσης το μοντέλο μάθηση μέσω υπηρεσίας. Πρόκειται για μια εκπαιδευτική εμπειρία που βασίζεται σε περιεχόμενα μαθήματος και στην οποία οι φοιτητές συμμετέχουν σε μια οργανωμένη κοινοτική δραστηριότητα και μέσω αυτής αποκτούν περαιτέρω κατανόηση του περιεχομένου του μαθήματος, μια ευρύτερη εκτίμηση του αντικειμένου σπουδών τους, καθώς και μια ενισχυμένη αίσθηση κοινωνικής ευθύνης. Αυτό το μοντέλο προσδιορίζει 4 ομάδες στις οποίες πρέπει να εστιάσουν οι βασικές δραστηριότητες ενός τέτοιου προγράμματος, ώστε να ξεκινήσει σε σωστές βάσεις. Είναι το ίδρυμα, οι καθηγητές, οι φοιτητές και η κοινότητα. Τέλος, χρησιμοποιούμε τη μέθοδο της συμμετοχικής τέχνης, η οποία εστιάζει στη διαδικασία αντί του αποτελέσματος και στη σχέση μεταξύ των καλλιτεχνών και των συμμετεχόντων. Αυτού του τύπου η συνεργασία μετατοπίζει την έμφαση από το έργο που παράγεται στην εμπειρία, στη διαδικασία δηλαδή, σε μια προσπάθεια ανάδειξης της κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Και πάμε να δούμε τώρα λίγο την περιγραφή της δράσης. Η δράση οργανώθηκε σε 2 μέρη. Ήταν ένα διήμερο δημιουργικό εργαστήριο και την παρουσίαση των έργων που δημιουργήθηκαν σε αυτό. Στο εργαστήριο συνεργάστηκαν 79 άτομα στο σύνολό τους. Ήταν επαγγελματίες των γραμμάτων και των τεχνών, τους οποίους προσκαλέσαμε εμείς. Ήταν κάτοικοι του Κιλκής που ήρθαν έπειτα από ανοιχτή πρόσκληση και οι φοιτητές του τμήματος Δημιουργικού Σχεδιασμού και Ένδυσης. Χωρίστηκαν σε ομάδες των 5 με 7 ατόμων που αποτελούνταν και από τις 3 κατηγορίες συμμετεχόντων για να δημιουργήσουν συνεργατικά ο καθένας ένα δικό του φορέσιμο στοιχείο ένδυσης. Η πρώτη ύλη του αντικειμένου αυτού ήταν προσωπικά τους κυμήλια, τα οποία έφεραν στο εργαστήριο για να τα επαναπροσδιορίσουν, να τα ερμηνεύσουν εκ νέου και να τα μεταμορφώσουν σε συνδυασμό με κάποια άλλα υλικά σε νέες πρωτότυπες δημιουργίες. Οι δημιουργίες αυτές ενσάρκωσαν την έννοια της μνήμης, μεταμορφώνοντας υλικά με συναισθηματική αξία σε ένα νέο αντικείμενο. Εδώ το στοιχείο ένδυσης προσεγγίστηκε όχι μόνο ως σχεδιαστικό αντικείμενο,
ή ως προϊόν μόδας, αλλά ως φορέας ταυτότητας, μνήμης και κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Κατά τη διάρκεια του εργαστηρίου μοιραστήκαμε και βιντεοσκοπήσαμε τις προσωπικές αφηγήσεις των συμμετεχόντων σχετικά με τα αντικείμενα που έφεραν και επεξεργάστηκαν. Στην καρδιά λοιπόν της δράσης βρίσκονται οι έννοιες της διατήρησης της μνήμης, η οποία αφορά τη μετάδοση σημαντικών εμπειριών που καθορίζουν την πολιτισμική ταυτότητα μιας κοινότητας, διασφαλίζοντας ότι συνεχίζουν να εμπνέουν το παρόν και το μέλλον, της επανερμηνείας της μνήμης επίσης, η οποία αναφέρεται στη διαδικασία αναθεώρησης των εμπειριών του παρελθόντος και της τοποθέτησης της προσωπικής μνήμης στη συλλογική μέσα από την αφήγηση. Όταν κάποιος μοιράζεται μία προσωπική μνήμη, ενεργοποιεί βιώματα που μπορεί να αγγίξουν και άλλους. Όχι γιατί είναι ίδια, αλλά γιατί είναι ανθρώπινα και αναγνωρίσιμα. Κατά την ολοκλήρωση της δράσης, συλλέξαμε κάποιες ποιοτικές πληροφορίες από τους συμμετέχοντες μέσα από ερωτηματολόγια, τις οποίες θα σας αναφέρω συνοπτικά, σε σχέση με την συμμετοχή και τη συνεργασία για ανταπόκριση τόσο των κατοίκων, όσο και των προσκεκλημένων επαγγελματιών έφτασε στο μέγιστο ποσοστό. Το ηλικιακό φάσμα των συμμετεχόντων ήταν από 19 έως 80 και ετών. Μέσα από το δημιουργικό εργαστήριο αναπτύχθηκαν προοδευτικά οι σχέσεις συνεργασίας και εμπιστοσύνης ανάμεσα σε ανθρώπους διαφορετικών ηλικιών και η διαδικασία εξελίχθηκε σε ένα κλίμα ιδιαίτερη αμοιβαίας ανταλλαγής ιδεών και ικανοποίησης. Η ιδέα του να χρησιμοποιήσουμε προσωπικά κινήλια ήταν αυτή που ενίσχυσε ιδιαίτερα το συναισθηματικό παράγοντα. Βιντεοσκοπήθηκαν 59 συμμετέχοντες να αφηγούνται με ιδιαίτερη συναισθηματική φόρτιση την ιστορία πίσω από τα αντικείμενα που έφεραν και την ιδέα πάνω στην οποία δούλεψαν και μεταποίησαν αυτά τα αντικείμενα. Αξίζει να σημειωθεί ότι 49 από τα 59 άτομα αφηγήθηκαν βιώματα με τη γιαγιά ή και την μητέρα τους και έφεραν δικό τους αντικείμενο και 10 άτομα ανέφεραν τον παππού ή και τον πατέρα τους. Είδαμε ότι ενισχύθηκε το αίσθημα της αποδοχής και του ανήκω σε μία κοινότητα. Από τις ανοιχτές ερωτήσεις λάβαμε καθολικά θετικά σχόλια σχετικά με τη δημιουργία γέφυρας μεταξύ φοιτητών και κοινότητας και είχαμε συχνές αναφορές στην έννοια της μνήμης της οικογένειας και της συγκίνησης. Θα σας αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από αφήγηση μιας φοιτήτριας. Αυτό που έχω φτιάξει είναι για τη μητέρα μου που δόθηκε για υιοθεσία. Καθώς η βιολογική μου γιαγιά έφερε ένα παιδί στον κόσμο για να το δώσει σε μια πολύ καλή της φίλη, η οποία δεν μπορούσε δυστυχώς να κάνει παιδιά. Τα υλικά που έχω χρησιμοποιήσει είναι αυτό εδώ το καλτσάκι, το οποίο έπλεξε η βιολογική μου γιαγιά για να το δώσει ως δώρο στο μωρό και στην καινούργια οικογένεια. Τα υπόλοιπα στοιχεία είναι κάποιες λεπτομέρειες που έχει κάνει η γυναίκα που πήρε το παιδί, η θετή γιαγιά της αφηγήτριας δηλαδή, και γι' αυτό τα πρόσθεσα και έφτιαξα μία καρφίτσα η οποία έχει μεγάλη συναισθηματική σημασία για μένα. Λοιπόν, τέλος, η τελική έκθεση δεν ήταν απλώς μία παρουσίαση έργων, έγινε ένας ζωντανός χώρος διαλόγου, ένας τόπος όπου οι προσωπικές ιστορίες βγήκαν στο φως, μοιράστηκαν και αναγνωρίστηκαν από την κοινότητα. Τα έργα λοιπόν που παρουσιάστηκαν αποτέλεσαν τις υλικές αποτυπώσεις της μνήμης. Στην πορεία σας παρουσιάζω ένα βίντεο της δράσης μας, από το οποίο θα έχετε μια συνολική εικόνα της φύσης της δράσης αυτής και έτσι θα κλείσω την παρουσίασή μου. Το βίντεο κρατάει 4,5 λεπτά. Ήθελα να ρωτήσω, ακούτε τον ήχο του βίντεο? Ωραία. Ναι, ακούγεται.
Καλώς ήρθατε στη δράση μας, με τίτλο «Φορώντας την πολιτιστική κληρονομιά». Προσπαθούμε να υφάνουμε τη μνήμη τόσο των σπουδαστών, φοιτητών δηλαδή, του Τμήματος Δημιουργικού Σχεδιασμού και Ένδυσης, των κατοίκων του πληθυσμού του Κιλκής και πολλών καλλιτεχνών, αρχιτεκτόνων, δημοσιογράφων που ήρθαν εδώ για τη δράση. Η χαρά μας είναι πολύ μεγάλη, γιατί είναι ένα project το οποίο το δουλέψαμε περίπου 8 μήνες. Χρειαζόταν μία επαφή και σχέση με τους κατοίκους του Κιλκής, να καταλάβουν ακριβώς τι θέλαμε να κάνουμε και είναι μία ιδέα την οποία την σκεφτόμασταν πάρα πολλά χρόνια, μια και το τμήμα εδράζεται στο Κιλκής από το 2000. Και πάντα η σκέψη μας ήταν πώς τα παιδιά, οι φοιτητές που έρχονται από τις άκρες της Ελλάδος, πώς ενσωματώνονται σε αυτήν την κοινότητα εδώ του Κιλκής και πώς αλληλεπιδρούν μάλιστα όλοι αυτοί οι άνθρωποι μαζί. Τώρα λοιπόν έφερα μαζί μου το εργόχειρο της γιαγιάς της Κλειός, όπου μαζί δουλεύαμε τα τριανταφυλάκια αυτά. Ανακάλυψα λοιπόν αυτό το ρολογάκι. Είναι της θείας μου, η οποία ήταν η δεύτερη μάνα μου. Δεν έφερα κάτι δικό μου, αλλά έφερα κάτι που είναι πολύ... σημαίνει πολλά πράγματα για μένα. Αυτό είναι ένα παλιό, πολύ παλιό ψαλιδάκι, το οποίο δεν έκοβε πλέον και μου το έδωσε. Και θα κάνω μια σύνθεση με αυτά τα αντικείμενα. Για τη γιαγιά μου, την αγαπώ πολύ. Είναι όλη η ζωή. Είναι φθαρμένο με το χρόνο, αλλά δεν πάβει να είναι όμορφο. Έχω ένα πρόβλημα, πώς θα το βάλω από εδώ πίσω για να φαίνεται όμορφα. Θα με βοηθήσεις? Οι κάτοικοι του Κιλκής ήρθαν με πολύ μεγάλη χαρά, φέραν τις αναμνήσεις τους μαζί, φέραν τα αντικείμενα και όλοι μαζί δημιουργήσαμε κάτι καινούριο από αυτό. Το μεταποιήσαμε, το αναθεωρήσαμε, ξυπνήσαμε όλες μας τις μνήμες, μιλήσαμε για αυτές, μοιραστήκαμε τις εμπειρίες του παρελθόντος. Η δράση αυτή υλοποιήθηκε με την υποστήριξη του Συνδέσμου Υποτρόφων του Ιδρύματος Ωνάση και το Σάββατο θα πραγματοποιηθεί η έκθεση των δημιουργιών μας. Ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του βίντεο και της συνολικής μας εισήγησης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Πολύ ενδιαφέρον.